Νέα Υόρκη. Είναι η πολιτεία που με συγκλώνησε. Πιο πολύ από όλες σε όλο το πέρασμά μου αυτά τα χρόνια. Κατήντησα σχεδόν ανέστιος και πένης. Αυτή η μοιραία πόλη, η Αλεξάνδρεια, όλα τα χρήματά μου τα φάγε. Αυτή η μοιραία με το δαπανηρόν της βίο. Όμως είμαι νέος και με υγείαν αρίστη, κάτοχος της ελληνικής θαυμάσιος. Ξέρω και παραξέρω Αριστοτέλη, Πλάτωνα, τι ποιητάς, τι ό,τι κι αν πεις. Καπαπίκα βάφες. Έχεις πάει ποτέ? Πού? Στη Νέα Υόρκη. Στη Νέα Υόρκη όχι, αλλά έχω πάει Μύκονο 2 φορές. Εκεί γεννιέται και οριμάζει ο πολιτισμός της ανθρωπότητας. Στη Μύκονο. Στη Νέα Υόρκη. Γκίσταβ Λεκλούζο. Βραβείο Νόμπελ λογοτεχνίας 2008. Ναι, κάτι έχω ακούσει. Κοίταξε, για μένα ο Ζαμαρί Γκίσταβ Λεκλούζο είναι ο συγγραφέας της ρήξης. Ο ποιητής της περιπέτειας, της έκρηξης των αισθήσεων. Αντίθετα τώρα με τον Ζαμαρί Γκίσταβ Λεκλούζο, ο Τούρκος νομπελίστας συγγραφέας Οχραν Παμούκ χαρακτηρίζεται όχι μόνο από υψηλές αισθητικές αξίες, έτσι, αλλά και από τις αξίες της μνήμης, χωρίς φόβο, χωρίς όρια, της ανεκτικότητας, της διαλλακτικότητας και της πολυπολιτισμικής αμφισβήτησης. Είσαι αμήλικτος. Κοίταξε, είμαι αμήλικτος. Και θα συνεχίσω να είμαι αμήλικτος. Γιατί βάσει της ετεροχρονισμένης δομικής αντιπαλότητες, οι σύγχρονες κοινωνίες που μαστίζονται από το προτσές του προλεταριάτου καταλήγουν να διαλύουν τον κοινωνικό ιστό που τόσο καλά δομείται αιώνες τώρα ανάμεσά τους. Δηλαδή, είσαι αριστερός? Δεν κατάλαβα την ερώτηση. Πάρα πολύ αριστερός. Πιο αριστερά δεν γίνεται. Άφησε με Διονύση, άφησε με. Ωχ, μάχικο καυγαμήλο. Η μίγα σίδερα και το κουλούπι ατσάλι. Μισή ώρα αυτό φωνάζει, μας πετάνε κέρματα στο δρόμο. Μάκη, τι θες εσύ εδώ? Παρακαλώ, ο κύριος. Μάκης Κοτσάμπας, Ισφανοποιεί Αβαφές. Ο σύζυγος κυρίας από εδώ.